Η Luxy Nails σας παρουσιάζει την αφαίρεση σκληρού τζέλ με τροχό και την προετοιμασία των νυχιών για την επόμενη εφαρμογή. Ξεκινάμε πάντα με καθαρά χέρια και ρυθμίζουμε τον τροχό στις στροφές και τη φορά που μας βολεύει καλύτερα. Δεν λιμάρουμε ποτέ χωρίς απορροφητήρα σκόνης, προστατεύοντας έτσι εμάς και την πελάτησά μας από τη σκόνη του λιμαρίσματος. Δουλεύουμε τον τροχό με απαλές και ελεγχόμενες κινήσεις, χωρίς να μένουμε στο ίδιο σημείο για πάνω από λίγα δευτερόλεπτα. Θα λιμάρουμε προσεκτικά μέχρι την αφαίρεση του χρώματος από όλα τα 10 νύχια. Επιταχύνουμε την εικόνα και η διαδικασία παραμένει η ίδια. Λιμάρουμε προσεκτικά μέχρι την αφαίρεση του χρώματος. Τελειώνοντας με το πρώτο χέρι, παίρνουμε ένα καθαρό kabuki brush και καθαρίζουμε τη σκόνη μέσα στον απορροφητήρα. Μπορούμε έτσι να συνεχίσουμε με το επόμενο χέρι. Μικρές και συνεχόμενες κινήσεις σε όλο το μήκος του νυχιού. Όταν δούμε ότι το χρώμα έχει φύγει, τότε είναι η στιγμή να προχωρήσουμε στο επόμενο νύχι. Αφού τελειώσουμε και με τα 5 νύχια, καθαρίζουμε και πάλι τη σκόνη με ένα kabuki brush μέσα στον απορροφητήρα. Παίρνουμε τώρα το Cuticle Remover από τη Luxy Nails. Εφαρμόζουμε περιφερικά του νυχιού πάνω στα υπονύχια. Αυτό θα το μαλακώσει και θα μπορέσουμε στη συνέχεια να τα σπρώξουμε πάνω από την επιφάνεια του νυχιού. Με ένα καθαρό μεταλλικό cuticle pusher σπρώχνουμε προς τα πίσω τα υπονύχια. Το δέρμα έχει μαλακώσει από το cuticle remover και έτσι οι κινήσεις πρέπει να είναι απαλές. Το βήμα αυτό πρέπει να γίνεται λεπτομερώς γιατί τυχόν υπολείμματα των υπονυχίων μπορεί να προκαλέσουν ανύψωση του τζέλ. Όπως και κάθε βήμα, επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία και στο άλλο χέρι. Cuticle Remover περιφερικά του νυχιού πάνω στα υπονύχια. Ακολούθως με το μεταλλικό Cuticle Pusher σπρώχνουμε προς τα πίσω τα υπονύχια. Θα χρειαστούμε τώρα το Nail Cleanser από τη Luxy Nails. Εφαρμόζουμε μικρή ποσότητα σε ένα καθαρό cotton pad και καθαρίζουμε τα νύχια από το Cuticle Remover. Με ένα καινούριο cotton pad επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία και στο άλλο χέρι. Με μία μέτρια λίμα ερχόμαστε τώρα να τελειώσουμε με το λιμάρισμα. Θα βεβαιωθούμε ότι δεν υπάρχουν υπολείμματα από το χρώμα
και θα αφαιρέσουμε τη γυαλάδα από το φυσικό νύχι. Το βήμα αυτό μας εξασφαλίζει την τέλεια επιφάνεια για να προσδεθεί το καινούριο τζέλ. Μεγάλη προσοχή σε αυτό το βήμα, δεν χρειάζεται περαιτέρω λιμάρισμα πέρα από την αφαίρεση της γυαλάδας. Και έτσι επιταχύνουμε την εικόνα επαναλαμβάνοντας τη διαδικασία σε όλα τα νύχια. Και πάλι η ίδια διαδικασία και στο άλλο χέρι. Ο λόγος που το βήμα αυτό γίνεται με τη λίμα είναι γιατί μας παρέχει μεγαλύτερο έλεγχο και ασφάλεια από ότι ο τροχός. Οφείλουμε να εξασφαλίσουμε ότι λιμάρουμε το προϊόν και όχι το φυσικό νύχι. Τέλος, με μία μαλακή λίμα δίνουμε το σχήμα που επιθυμούμε στα νύχια. Καθ' όλη τη διάρκεια έχουμε τον απορροφητήρα σκόνη σε λειτουργία, εξασφαλίζοντας έτσι καθαρό το χώρο εργασίας μας. Με την ίδια μαλακή λίμα θα δώσουμε το σχήμα που επιθυμούμε σε όλα τα νύχια και ακολούθως θα προχωρήσουμε με το επόμενο βήμα. Τα νύχια μας είναι τώρα έτοιμα για την εφαρμογή των προϊόντων. Παίρνουμε το αντισηπτικό από τη Luxy Nails. Αφού βεβαιωθούμε ότι τα νύχια είναι καθαρά από σκόνη, εφαρμόζουμε σε όλη την επιφάνεια του νυχιού αντισηπτικό. Όταν στεγνώσει τελείως, θα προχωρήσουμε με το επόμενο προϊόν. Παίρνουμε το primer από τη Luxy Nails. Το primer είναι το προϊόν που θα εξασφαλίσει τους απαραίτητους δεσμούς για να προσκολληθεί το τζέλ στο φυσικό νύχι. Απλώνουμε το προϊόν σε όλη την επιφάνεια του φυσικού νυχιού, χωρίς να κουμπάει καθόλου επωνύχια και δέρμα. Αυτό αποτελεί και το τελευταίο βήμα της προετοιμασίας του νυχιού και το πρώτο βήμα της επόμενης εφαρμογής τζέλ. Τελειώνοντας και με τα 10 νύχια, τα νύχια είναι τώρα έτοιμα. Σας ευχαριστώ πολύ που μας παρακολουθήσατε. Μπορείτε επίσης να μας βρείτε στο Facebook και όλα τα στοιχεία θα είναι κάτω από το βίντεο μαζί με links και πληροφορίες για τα προϊόντα μας.